Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, εγώ έχω ένα προνόμιο σε σχέση με τους άλλους εδώ της συνάθρησης. Είχα τον Γιώργο Δουαντζή μαθητή, σχεδόν με κοντά παντελονάκια. Έχω λοιπόν αυτό το προνόμιο να μπορώ να παρακολουθώ όλα αυτά τα χρόνια την πορεία του, την ορίμανσή του και θα επιτρέψετε να το πω, γιατί θα στηρίξω μερικά πράγματα που θα πω μετά, την ιδιότυπη σοφία του, τουλάχιστον σε σχέση με το επάγγελμα που ασκεί. Έχω όμως και ένα πρόσθετο προνόμιο. Νομίζω ότι ήμουν ο πρώτος άνθρωπος που άκουσα τα ποίηματά του. Μόλις είχε τελειώσει το σχολείο, μου έφερε τα ποίηματά του να τα δω. Νομίζω τότε του είχα πει να μην βιαστεί. Αλλά και δεν βιάστηκε. Και είχα το προνόμιο επίσης, συχνά, να μιλήσω για το ποιητικό του έργο. Σήμερα έχουμε τη μεγάλη χαρά να παρουσιάζουμε ένα ιδιότυπο είδος λογοτεχνίας. Πραγματικά ιδιότυπο και θα έλεγα κανένας πρωτότυπο στην δική μας ιστορία της λογοτεχνίας. Δεν θα διστάσω να πω ότι καταγωγικά το είδος αυτό ουσιαστικά ξεκινάει από την πλατωνική φιλοσοφία και πιθανόν από τον επίχαρμο που μιμήθηκε ο Πλάτωνας. Δηλαδή είναι μια πεζογραφία στοχαστική διαλογικής μορφής. Ακούστε μερικά αποσπάσματα πριν, λυρικά, τα οποία σχεδόν αποτελούν ένα είδος χωρικών σε αυτό το δράμα, αν θέλετε, των συγκρούσεων δύο προσωπικότητων. Ο Γιώργος Δουαντζής είχε ένα δικό του προνόμιο, αν θέλετε, στο βίο του. Εξάλλου το κατέθεσε αυτά και σε ένα πόνημά του πρόσφατο που το σχολίασε επίσης. Είχε το προνόμιο να γνωρίσει το μέγα ποιητή Τάσο Λιβαδίτη, βαθιά. Μια από τις τραγικότερες φυσιογνωμίες της νεοελληνικής μεταπολεμικής ζωής. Μια προσωπικότητα η οποία πέρασε διαπυρός και σιδήρου, πολύ συχνά πέρασε κλαδιαυνά δίκρανα από τη ζωή του. Σχεδόν αποθήθηκε από τους ομοειδεάτες του, γιατί έκανε τον αγώνα της ζωής και τον αγώνα των ιδεών συχνά υπαρξιακό αγώνα. Αυτή η εμπειρία του Γιώργου του Δουαντζή, της γνωριμίας του με τον Τάσο του Λιβαδίτη, νομίζω ότι κρύβεται πίσω από αυτό το βιβλίο. Ο ποιητής που μιλάει εδώ έχει πάρα πολλά από τα γνωρίσματα του Τάσου του Λιβαδίτη, αλλά και κάθε τραυματικής εμπειρίας που γίνεται ποιητικό γεγονός. Από την άλλη μεριά έχω την εντύπωση ότι, χωρίς να θέλω να κάνω ψυχαναλυτικές διερευνήσεις, το βιβλίο αυτό είναι ένα είδος λυτρωτικής σχιζοφρένειας. Από τη μια μεριά είναι ένας δημοσιογράφος και από την άλλη ένας ποιητής, που πιθανόν να είναι τα δύο πρόσωπα του Ιαννού του Γιώργου Δουαντζή. Από μια μεριά αυτό το, όπως θα έλεγε ο Πάουν, το κερατένιο επάγγελμα της δημοσιογραφίας, που είσαι υποχρεωμένος και σε συμβιβασμούς και σε υπερβολές και σε εκπτώσεις και σε θριάμβους και σε ταπεινώσεις. Περνάει αυτό μέσα στο βιβλίο. Περνάει γιατί υπάρχει ανάγκη επικοινωνίας και φυσικά εδώ υπάρχει ένας ουσιαστικός διάλογος ανάμεσα στα δύο είδωλα. Στο είδωλο της καθημερινότητας, του επαγγέλματος, της προσαρμογής, του πρωταϊκού βίου που είναι ο καθημερινός μας βίος. Κάθε φορά πρέπει να μεταμορφωνόμαστε, να γίναστε χαμελέοντες, και
του ποιητή, ο οποίος έχει πολλές φορές μέσα από το εγωπαθές, πώς το λένε, εγώ του, από την εγωπάθειά του, να υπερβαίνει μερικά πράγματα και να βλέπει τα πράγματα κονσπέκι ετέρνη, κάτω από την οπτική της αιωνιότητας. Αυτό το δράμα είναι κοινό στην εποχή μας, αυτός ο διάλογος και ταυτοχρόνως τα τραγικά αδιέξοδα ανάμεσα στην καθημερινότητα και στον ιδανισμό. Αυτό λοιπόν το βιβλίο εγκαινιάζει μια τέτοιου είδους λογοτεχνία, στεχαστική λογοτεχνία, που σχεδόν κάθε μία παράγραφος και κάθε μία ερωταπόκριση είναι σχεδόν ένα είδος, πώς το λένε, γνωμικού κατασταλάγματος πείρας, όπου μεταφέρονται βέβαια εμπειρίες, ερωτήματα, απορίες, απαντήσεις και αδιέξοδα όλων των πνευματικών ανθρώπων, αλλά και όλων των πευθύνων. Επιτρέψτε μου, μια και είμαστε σε ένα χώρο δημοσιογραφικό, να σας πω ότι η λέξη πευθύν είναι η πρωταθήσα του 1844 για το έργο του δημοσιογράφου. Το έχει από Θεσσαυρής ο Κουμανούδης, από το ρήμα πυνθάνομαι, που σημαίνει, το καταλήψαμε, ζητώ να μάθω. Ο πευθύν, όπως ο πυρήν, του πυρήνος, του πευθύνος, δημόσιος πευθύν ήταν η πρόταση που τελικά ιτήθη από τη λέξη δημοσιογράφος. Λοιπόν, ο κάθε ένας πευθύν ρωτάει να μάθει και ρωτώντας να μάθει ουσιαστικά βαθαίνει τον εαυτό του, αλλά αποδεικνύεται από αυτό το βιβλίο ότι όταν η συζήτηση γίνεται με έναν νάρκισσο, όπως είναι ο ποιητής, και είναι κάθε ποιητής νάρκισσος, κάθε καλλιτέχνης είναι νάρκισσος, τελικά ούτε εκείνος από τη συζήτηση φεύγει χωρίς να έχει μεταλλαχθεί. Άρα κάθε φορά και κάθε επαφή, επικοινωνιακή σχέση με το άλλο, και τα δυο αλλάζουν. Αυτό λοιπόν είναι ένα πολύ μεγάλο κέρδος που μας προσφέρει αυτό το βιβλίο. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, ακούσε εξάλλου αποσπάσματα. Διαβάζεται, έχει θεατρικότητα, με την έννοια που θεατρικότητα έχουν και οι διάλογοι του Πλάτωνα, δηλαδή υπάρχει μια σύγκρουση ιδεών, δεν υπάρχουν σύγκρουση χαρακτήρων. Μέσα όμως από αυτά πηγάζουν και οι χαρακτήρες, πηγάζουν και οι στάσεις ζωής, πηγάζουν και οι αιμονές, πηγάζουν και οι ψευδαισθήσεις. Αυτό λοιπόν το βιβλίο σήμερα εδώ γιορτάζουμε, εύχομαι να έχει συνέχεια, παρόλο ότι νομίζω ότι είναι το καταστάλαγμα μιας πορείας ποιητικής, ενός ανθρώπου ο οποίος τελικά κατέγραψε, όπως τελικά καταγράφουν οι καλλιτέχνες ζωγράφοι, οι μουσικοί, την εμπειρία τους από τη δημιουργική πράξη που είναι η ίδια καθ' αυτή η ποίηση. Ευχαριστώ πολύ.